Μία μπροστά, συγγνώμη. Έχει ωραία αποβίδα, αλλά τίποτα, δεν το σωτάς. Θα μου πείτε, αυτό Δεν παιδί, θα κόψουν από εδώ πέρα. απίστευτος. Απίστευτος είναι. Αυτός είναι, τίποτα άλλο. Είναι από τις μοτοσυκλέτες που έχουν γράψει ιστορία. Και συνεχίζουν. Δεν μπορούσε το travelmoto να μην δεν έχει τέτοια μηχανή. 58 αυτή την αμόκριδο είχαμε εκεί. Ωραία, κάτσε να στο ετοιμάσω. Όχι, το θέλω τώρα. Εδώ φιλανόκολλα. Θα το ετοιμάσεις στο 1000 χιλιόμετρο. Θα πω για σένα. Τίποτα, λέω πάπα. Πώς το λέτε? Ποιος? Εγώ το σταμπάρω τώρα για να πάρθει κάποια στιγμή. Πώς και εγώ, Βασίλη, περίμενε. Άλλο. Δεν πατάω θέλω, εγώ. Ναι. Πώς είναι? Πήγαμε μόνο. Αυτός. Δώσα. Αυτό δεν είναι. Είμαι yes. Να το ρε φίλε, πόσο το πάρω αυτό, είναι μακριά Αθήνα.
Παλιάδα! Παλιάδα! Έτσι μιλάει ρε, έτσι μιλάνε εκεί πέρα. Ναι, σε και εμάς. Ναι, θα πω έτσι. Ναι, ρε μαλάκα. Πήγαινε κουρούτα, όχι κουρούτα, αρκούδι. Καλογριά. Αρκούδι, μια παραλία πίνου. Ναι. Καβάτσα τρελή. Καβάτσα τρελή. Πήγαινε αρκούδι, μια τρυφέ παραλία σου να περάσει. Εκεί που έχουμε μεγάλο το πετάσιο το ξενοδοχείο, το πάνω και το πάνω 5 καφράδες με αυτές, όλοι ήταν παραλία. Εγώ πήγα πριν, άμα λέω πριν το 20, το 20. Δεν ξέρω αν είναι το θέλω να πατήσω το πόντος. Σαν πανέκοπο. Εγώ ταράζω. Αυτό. Πώς ωραία το πορτέρ, δεν ξέρω. Στην αστυνομία. Κατά πράσινα είδα.